μας. Τις νύχτες τα καμώματα τα βλέπει, καλημέρα της μαρμότας και γελάει. Αγαπημένες, αγαπημένα, αγαπημένοι, καλώς ήρθατε σε μία ακόμα εκπομπή της Καλημέρας της Μαρμότας. Είμαι εδώ με το μοντέλο Στέλλη, που δεν είναι πια μοντέλο, είναι μία πετυχημένη και πολύ διάσημη influencer, η οποία μετά την εμφάνισή της στην εκπομπή της Καλημέρας της Μαρμότας, έχει κάνει χαμό. Αναδείχτηκα. Στέλλη, αναδείχτηκες. Αρχικά να πω και εγώ με τη σειρά μου καλησπέρα στο κοινό. Αγάπη, σε ευχαριστώ που με έχεις. Η αλήθεια είναι, μετά τη Μαρμότα, τα ταλέντα μου αναδείχτηκαν. Το κοινό με αγάπησε, με ζήτησε σε διάφορες πλατφόρμες και του δόθηκα. Βέβαια. Σε κάλεσα σήμερα στην εκπομπή για να δούμε μαζί ένα θέμα το οποίο έχει συγκλονίσει το Πανελλήνιο και επειδή είσαι τόσο ταλαντούχο και τόσο πολύ συνδεδεμένη με τους ανθρώπους, να μας πεις τη γνώμη σου. Είσαι έτοιμη να δούμε το εν λόγω βίντεο? Ανυπομονώ, πάμε. Και σε λίγο πάλι μαζί σας. Μόνο μου, Δεν το έχω. έχω κλείσει πρώτο τραπέζι Άννα Βρύση. Θα έρθεις Με ποιον έκλεισες? με το μουράκι, Ποιο μωράκι. εσένα. Εγώ θα έρθω στη Δύση. Τι θες να πεις? Είναι με δυνατόν όλο να αυτό? πιστεύεις ότι θα έρθω μαζί σου στην Άννα Δύση? Είμαστε μαζί τόσα χρόνια. Δεν έχεις ιδέα ποια είμαι. Δεν ξέρεις ποια είμαι. Τι σημαίνει αυτό, χωρίζουμε? Γιατί να κλείσεις να πάμε στην Άννα Δύση? Και ποιο είναι το μωράκι? Δεν είναι το μωράκι, είναι ο μωράκης. Είναι αυτός που έχει το βιβλίο Mercedes. Αυτό ξέρεις τι σημαίνει. Τι? Και δεν μπορώ να έρθω στην Άννα Δύση. Γιατί, ποιο είναι το κόμπλεξ? Τι συμβαίνει με το... Βανδικιά. Τι είσαι? Βανδικιά. Τι είσαι? Τόσα χρόνια δεν στο λέω, αλλά νομίζω ότι θα έπρεπε να το έχεις καταλάβει. Τι είπες? Δεν το ξέρεις. Όχι! Μα κάθε φορά στο... Η ζωή μου γενικά είναι δύσκολη και το πιο δύσκολο part της ζωής μου είναι ότι προσπαθώ να πείσω την partner μου να πάμε μαζί πρώτο τραπέζι Άννα Δύση. Αλλά ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα? Ακούει Δέσποινα Βανδύ. Αναρωτιέμαι αν μπορώ να συνεχίσω να έχω σχέση με ένα άτομο που λέει πως ό,τι έχω ζήσει το έχει πει η Δύση. Σε μένα, που είμαι βανδική. Σκέφτομαι πολύ σοβαρά να χωρίσω. Είμαστε εδώ με το αγαπημένο ζευγάρι, τον Billionaire Son This is me, this is me. και τον Billionaire Son's wife και έχουμε έρθει να λύσουμε κάποια πολύ βασικά ζητήματα στη σχέση αυτή. Μεγαλύτερο λάθος της ζωής μου. Γιατί ήταν το μεγαλύτερο λάθος? Τελικά, συγγνώμη που διακόπτω και το όλο αυτό το direction. Ποια είσαι, κοπέλα μου? Παρουσιάστρια και καλλιτέχνης και με έχετε καλέσει σήμερα εδώ για να σας βοηθήσω με τις σχέσεις σας, γιατί το πρόβλημα της σχέσης σας είναι καλλιτεχνικό. Μιλήστε μου γι' αυτό. Τι είπε ότι είναι, ρε? Δεν κατάλαβα. Counselor, Ξέρεις πώς θα wedding. δίνεις την ώρα για να έρθει η Αγάπη Χαρμανή εδώ πέρα? Πώς θα δίνω, Ούτε δεν καν δεν έχει ξέρω. σημασία. Επειδή δίνεις πολλά, άφησέ την να μας βοηθήσει. Οκ, κοπέλα μου, πες το, μίλα, spell it. Spill it, δεν ξέρω, spit it. Δεν ξέρω πώς το λέει στα αγγλικά. Πες την Αγάπη ποιο είναι το πρόβλημά σου. Από πού το κόλλησες αυτό το Πρώτα πρόβλημα? απ' όλα να ξέρεις ότι το πρόβλημά μας δεν είναι σεξουαλικό. Το έχουμε πάρα πολύ όσον αφορά αυτό το τομέα. Χαίρομαι. Έχουμε άλλα προβλήματα πιο ουσιαστικά. Εγώ λοιπόν ακούω Άννα Βρύση Στέλνω. και η κοπέλα ακούει Δέσποινα Μπεσμπίκη, ακούει Μπεσμπίκη. Μάλιστα. Δέσποινα Βανδύ, δεν μας ορίζουν οι σύντροφοί μας. Και γιατί αυτό είναι πρόβλημα για εσένα, Billionaire's Son? Δεν μπορεί μια γυναίκα να έχει αυτοδιάθεση στο τι ακούει? Φυσικά και μπορεί να έχει αυτοδιάθεση όπως το είπες στο τι ακούει, αλλά εγώ έχω κλείσει ένα πρώτο τραπέζι Άννα Δύση. Προσπαθώ να την πείσω να έρθει, μην πάω μόνο με τις ερωμένες μου και η κοπέλα δεν θέλει. Και το μωράκι που αναφέρθηκε πριν, ποιο είναι? Ένα από τα πολλά φαντάζομαι. Το μωράκι είναι ο μωράκι, είναι ο μωράκης,
Είναι σαν και εμένα, billionaire son. Κυρία Χαρμανή, δεν νομίζω ότι έχουμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Η σχέση αυτή έχει τελειώσει εδώ και πολλά χρόνια. Είναι ανενεργή. Τι εννοείς είναι ανενεργία, αφού στο σεξουαλικό τομέα. Ναι, αλλά δεν υπάρχει ο άλλος τομέας της επικοινωνίας και της ταύτισης. Στα γούστα, στην τέχνη. Δεν μπορεί να μας κρατάει το σεξουαλικό τόσα χρόνια. Μόνο. Έχω κουραστεί. Παρ' όλα αυτά και εγώ Έχω βαριέμαι, κουραστεί. σεξ μόνο, θέλω Anna Vichy και το θέλω τώρα. Θα έλεγες Billionaire Son's wife στον Billionaire Son ότι μπορεί απόψε να βγει με όλες τις τσούλε της γη. Δεν χρειάζεται να του το πω, Μμμ. αφού ήδη το κάνει πίσω από την πλάτη μου. This is not true και σπάνια τη συλλογέμαι, that's true. Ποια συλλογή. Έχω τόσα να θυμάμαι από σένα πράγματα. Νιώθεις επίσης ότι από αγάπη υπερβολική θα πεθάνεις? Γιατί αν δεν το νιώθεις αυτή η σχέση δεν θα πάει πολύ Θεωρώ μακριά. ότι σεξουαλικά είμαστε, πες το, πολύ δυνατοί. Δεν μετράει μόνο αυτό. Στο έχω εξηγήσει εκατοντάδες φορές. Χωρίς να μετράει όμως μόνο αυτό, αλλά ένα σου λέω ένα, είμαι τρελός για σένα. Και αυτό το έχει πει η Άννα Βρύση. Η Δέσποινα Βανδύ δεν μπορεί να πει κάτι Η Δέσποινα τέτοιο. Βανδύ έχει πει ότι στα έδωσα όλα και έμεινα στον άσο. Μιλήστε μου όμως λίγο για το πώς βλέπετε το μέλλον αυτής της σχέσης. Γιατί αν δεν βλέπετε κάποιο μέλλον, τότε γιατί είμαστε εδώ πραγματικά? Είμαστε εδώ πέρα και εδώ είσαι εδώ, από ό,τι έχω καταλάβει και σε πληρώνω αδρά, για να μας βοηθήσεις στο να ζήσουμε αυτή τη σχέση και να μην χωρίσουμε, γιατί άμα χωρίσουμε θα μου πάρει τα μισά μου χρήματα. Το 1/3 τεκμέρεται δια του νόμου, μπορώ να αποδείξω και το 1/2 φυσικά της επάυξης της περιουσίας μου. Δηλαδή σχεδόν μισό δισεκατομμύριο μιλάμε τώρα. Μιλάμε για 1 δισεκατομμύριο, γιατί αυτή τη στιγμή το cash flow μου είναι στα 2 δις. Πόσο Άρα- χρεώνεται, κυρία Χαρμανή? Το πρώτο τραπέζι στην Αναβίση χρεώνεται 3.000. Α, δεν ρώτησες αυτό. Οκ. Ωραία. Θα πάμε και μια φορά στη Δέσποινα Βανδύ. Να τη δούμε. Μόνο αυτό. Να πάμε. Τα λύσαμε λοιπόν. Μπράβο, συγχαρητήρια. Αυτή η σχέση θα κρατήσει. Καλούς απογόνους. Όλα τα λεφτά μωρό μου. Μάλιστα. Πώς είδες τον Billionaire Son και την Billionaire Son's wife? Πρόκειται για μια ιδιαίτερη περίπτωση. Για μια σχέση αρκετά ταραχώδης. Ταραγμένη θα έλεγα. Ναι, Δεν ξέρω αν ισχύει το εξακολουθητικό, ναι. αλλά διαπιστώνω από το βίντεο που παρακολούθησα ότι έχει επέλθει ταραχή λόγω αυτής της διχόνοιας, διχοτόμησης, της διχάλας μεταξύ Άννας Βύση και Δέσποινας Βανδύ. Της διαδικότητας θα έλεγες. Πώς θα το μετέφραζες αυτό? Binary. Α, binary. Άρα εσύ θέλεις κάτι πιο non-binary, μη διαδικό. Σίγουρα είμαστε εδώ για τη συμπερίληψη, την αγάπη. Η αγάπη είναι για την αγάπη, όπως είδαμε και στο βίντεο. Και η Στέλλα για τη Στέλλα. Γιατί Βέβαια. μην ξεχνάμε ότι και το Στέλλα τι σημαίνει πραγματικά? Αστέρι. Αλλά και στήλος από το Στυλιανή, που είναι το στήριγμά σας, έτσι. Δηλαδή δείτε το όπως θέλετε. Σοκαρίστηκα, αγάπη. Σοκαρίστηκες, Δεν σου κρύβω το συναίσθημά μου. Εδώ δεν ήρθα για να κρυφτώ. Έχω νιώσει στο πετσί μου το αδιέξοδο στο οποίο έχει βρεθεί αυτό το κατά τα άλλα αξιαγάπητο ζευγάρι λόγω της προτίμησής των σε διαφορετικούς καλλιτέχνες. Άννα Βύση, Δέσποινα Βανδύ. Πραγματικά αυτό το δίπολο έχει διχάσει την ελληνική κοινωνία εδώ και δεκαετίες. Και η λύση δεν έχει βρεθεί 2024. Μαρτύριο η αγάπη. Μου λες. Μαρτύριο. Η αγάπη κι ας κλαις. Κοίταξε, πολλές φορές η αγάπη μπορεί να είναι και τραύμα ανοιχτό, ωστόσο, λόγω της συνήθειας, καταλήγουμε να αγαπάμε αυτό το τραύμα. Και αν μας αφήσει, να νιώθουμε κι εμείς ότι χανόμαστε. Το στόμα μου ανοίγω και βγάζω μια κραυγή. Hey!
όχι σε άλλο ανταγωνισμό μεταξύ καλλιτέχνηδων. Είμαστε όλοι αδέρφια, είμαστε όλοι φίλοι, όλοι υπηρετούμε τον ίδιο, αν θέλεις, κλάδο και η χώρος υπάρχει για όλους. Χρέος έχουμε εγώ και εσύ και εγώ και όλα μας να ξεριζώσουμε, να ξεμάθουμε, αν θέλουμε να δούμε μια καινούρια μέρα για αυτή τη χώρα και για όλα μας. Πιστεύεις ότι ο Billionaire Son και η Billionaire Son's Ας Wife επιστρέψουμε. θα βρουν? Λόγω της καλής τους σεξουαλικής σχέσης, έχουν μια πολύ καλή βάση, η οποία είναι η σεξουαλική τους σχέση. Τώρα, αν θα φέρει τη ρήξη, το αν θα πάνε στη Βανδύ πρώτο τραπέζι 3 χιλιάρικα ή στη... λάθος τα είπα. Είναι η Άννα που έχει Η το Άννα τραπέζι Βίζη. με τα 3 χιλιάρικα. Η Βανδύ δεν νομίζω να... Να έχει τέτοιο... Νομίζω κάνει περιοδεία σε αυτή τη φάση. Οπότε με ένα 20 € πας. Η διχόνια ανάμεσα σε Βανδύ Βύση μπορεί να δουλευτεί. Okay. Με μια συμβουλευτική, είτε αγάπη χαρμανή, είτε αν τους φαίνεται πολύ ακριβή, να απευθυνθούν σε κάποιο άλλο σύμβουλο. Όχι, Στέλλα, εμένα η δική μου συμβουλευτική φτάνει μέχρι τα καλλιτεχνικά. Εγώ δεν μπορώ να εμβαθύνω σε ψυχαναλύσεις και σε παιχνίδια ερωτικά. Δεν ας Τι απευθυνθούν. κάνουν μόνοι τους μέσα στο σαλόνι τους. Ή και μαζί. Και μαζί, ναι. Πιστεύω σε αυτό το ζευγάρι και γράφουν και καλά μαζί στην κάμερα. Κάτι που δεν μπορείς να το πεις για όλα τα ζευγάρια. Σαν μοντέλο τα παρατηρώ αυτά τα πράγματα. Ας πάνε στη Βανδύ, ας πάνε λίγο στη Βύση, ας δοκιμάσουν και καινούριους καλλιτέχνες. Είμαστε αισιόδοξες λοιπόν. Ναι, Για σίγουρα. αυτό το ζευγάρι. Σίγουρα. Σε ευχαριστώ που με είχες. Εγώ σε ευχαριστώ που με τίμησες. Θα ήθελες να μας πεις πού σε βρίσκουμε, το κοινό της Καλημέρας της Μαρμότας, πού μπορεί να σε βρει? Μπορεί να με βρει εβδομαδιαίως στην εκπομπή μου Ρώτα Στέλλα Τετάρτη. Κατά τα άλλα εμφανίζομαι στο πρόγραμμα του Κωνσταντίνου Αργυρού μετά τις 4. Τι κάνεις εκεί? Παλέτο. Παλέτο. Ναι. Θέλεις να μας δείξεις κάποια κίνηση, κάποιο χορευτικό? Ευχαριστώ που μου έδωσες την πλατφόρμα να δείξω και αυτό μου το ταλέντο. Ευχαριστώ και τον Κωνσταντίνο που με έχει προτιμήσει. Ο Κωνσταντίνος ποιος είναι? Ο Αργυρός. Δεν είμαι στον παλέτο του μετά τις 4. Ναι. Απλά επειδή χόρεψες ξυλούρι, μπερδεύτηκα κάπως. Άλλο αυτό. Ωραία. Τα χορεύω όλα γενικά. Μάλιστα. Να το ξέρει και πιθανές συνεργασίες και τα λοιπά. Χορεύω τα πάντα. Ωραία Στέλλα, ευχαριστούμε. Κι εγώ. Ωραία.